ο Κωνσταντίνος Βασάλος για τους μαχητές. 3, 2, 1. Ο Γιώργος Χρανιώτης και ο Κώστας Αναγνωστόπουλος ξεκίνησαν για τις δύο ομάδες. Ο Κώστας είναι λίγο μπροστά. Ο Γιώργος νομίζω ότι έπεσε λίγο άτσαλα από την Τζουλήθρα. Ο Κώστας θα φτάσει, θα ακουμπήσει την μπάλα και θα φύγει γρήγορα ο Ορέστης. Ενώ τώρα θα φτάσει ο Χρανιώτης και τώρα θα ξεκινήσει ο Λάμπρος Κούτος. Με δύναμη ο Ορέστης δυνάται μακριά την μπάλα. Περνάει τώρα κάτω από το τελευταίο εμπόδιο. Ο Λάμπρος είναι λίγο πίσω. Αυτή η μικρή διαφορά θα δώσει μία επιπλέον βολή στους μαχητές. Μία βολή που μπορεί να είναι όμως σημαντική. Αυτή είναι η πρώτη βολή του Κώστα, του Κωνσταντίνου, που αστοχεί. Άστοχος είναι και ο Γιώργος Αγγελόπουλος. Νομίζω ότι βιάστηκε λιγάκι. Ξανά ο Κωνσταντίνος, μπασκετικά σου κάνει ο Κωνσταντίνος, αστοχεί. Ο Αγγελόπουλος επίσης άστοχος. Με το ένα χέρι σουτάρει ο Κωνσταντίνος. Δεν ισορροπεί νομίζω όπως πρέπει όταν φτάνει εκεί ψηλά. Ο Αγγελόπουλος στη Στεφάνη, καμία μπάλα δεν έχει σκοράρει κανένας παίκτης. Πρώτη μπάλα Στεφάνη και μέσα για τον Κωνσταντίνο. Ακόμα 4. Σκοράρει και ο Αγγελόπουλος. Τώρα ο Κωνσταντίνος δείτε πόσο στραβά είναι την ώρα που σουτάρει. Είναι λογικό να μην μπορεί να βάλει καμία μπάλα στο καλάθι. Ο Αγγελόπουλος με δύναμη άστοχος, σαν να έχει εκνευριστεί. Ο Κωνσταντίνος σκοράρει και τη δεύτερη μπάλα του. Θέλει ακόμα 3. Στις 5 θα πάρουν την νίκη. Ο παίκτης θα βάλει πρώτος 5, θα πάρει την νίκη. Τρίτη μπάλα για τον Κωνσταντίνο. Ενώ ο Αγγελόπουλος έχει βάλει μόνο μία μπάλα. Στεφάνη για τον Γιώργο. Ο Κωνσταντίνος πετάει ακόμα μία μπάλα. 4 μπάλες. Ακόμα μία μπάλα πρέπει να βάλει ο Κωνσταντίνος. Ενώ 4 πρέπει να βάλει ο Αγγελόπουλος. Βάζει ακόμα μία μπάλα. Τώρα ο Ρέστης θα αφήσει 2 μπάλες. Ο Χρανιώτης πάει να πάρει 2 ακόμα μπάλες να δώσει τον Αγγελόπουλο. Ενώ ο Κωνσταντίνος θέλει να σκοράρει ακόμα μία μπάλα. Αστοχή. Έχει ακόμα μία στο καλάθι. Τον σηκώνει ο Ρέστης και ο Κώστας όσο σουτάρει ο Αγγελόπουλος που σκοράρει. Σκοράρει όμως και ο Κωνσταντίνος και κάνει το 4-1. 4-1 για τους μαχητές. 1, 2, 3, μαχητές! Μπράβο! 1, 2, 3, Κώστας!